Μια γυναίκα μας κάλεσε στην Ελβετία, ζητώντας απελπισμένα βοήθεια. Ήθελε να ελευθερωθεί από μια σκοτεινή, κατευθυνόμενη ενέργεια που άλλαξε ολόκληρη τη ζωή της. Είχε παντρευτεί στην Ελλάδα έναν Έλληνα επιχειρηματία, έναν άνθρωπο αξιόλογο, που της πρόσφερε αγάπη, σταθερότητα και μια άνετη ζωή. Μαζί απέκτησαν 3 παιδιά, μια οικογένεια ευτυχισμένη, μέχρι τη στιγμή που αποφάσισαν να αγοράσουν ένα καινούριο μεγάλο σπίτι. Από την πρώτη κιόλας νύχτα όλα άλλαξαν. Κάτι αόρατο, σκοτεινό τους περίμενε. Η γυναίκα άρχισε να νιώθει μια περίεργη παρουσία μέσα στο σπίτι, σαν κάποιος να την παρακολουθεί. Έβλεπε σκιές να κινούνται μέσα από καθρέφτη. Άκουγε ψιθύρους πίσω από τις πόρτες χωρίς να υπάρχει κανείς. Τις νύχτες η σιωπή γινόταν αφόρητη. Άκουγε φωνές μες στο μυαλό της, λόγια που δεν ήταν δικά της, λόγια που της έλεγαν «Φύγε, άφησέ τους, δεν είναι η ζωή σου αυτή». Το σπίτι έμοιαζε να την τραβάει μέσα του, σαν να ήταν ζωντανό, σαν να της έκλεβε σιγά σιγά τη λογική. Οι μέρες περνούσαν και η γυναίκα ένιωθε όλο και πιο χαμένη. Δεν ήξερε τι συμβαίνει. Έχανε τη μνήμη της. Δεν μπορούσε να συγκεντρωθεί και πολλές φορές έμενε να κοιτάει το κενό για ώρες. Ώσπου μια μέρα πήρε την απόφαση, χωρίς καμιά εξήγηση, χωρίς καμιά λογική, να εγκαταλείψει το σύζυγό της και τα παιδιά της και να φύγει. Πήγε στην πατρίδα της, προσπαθώντας να ξεκινήσει από το μηδέν. Σήμερα όσο βρισκόμαστε κοντά της, δεν μπορεί να καταλάβει πως πήρε αυτή την απόφαση. Δεν θυμάται τίποτα. Μιλάει για μια παγωμένη θολούρα στο μυαλό της, για φωνές που δεν σταματούν, για κάτι σκοτεινό που ακόμα την ακολουθεί. Αυτή ήταν η αιτία που μας κάλεσε, για να ανακαλύψουμε τι πραγματικά συμβαίνει, για να τη βοηθήσουμε να πάρει πίσω τη ζωή της. Και σε χρονικό διάστημα πολύ γρήγορα. Το Δεκέμβριο βρήκατε αυτή την πόρτα ανοιχτή, το Φεβρουάριο είχα φύγει εντελώς από την Ελλάδα. Είσαι ευτυχισμένη τουλάχιστον τώρα, έχεις βρει μια ισορροπία? Είμαι ευτυχισμένη, έχω βρει μια ισορροπία, απλά μου λείπουν τα παιδιά. Αυτή η καθημερινότητα των παιδιών μου λείπει. Εντάξει, έχω τώρα τη μικρή που βοηθάει, αλλά εντάξει, δεν παίρνεις εσύ τα παιδιά τα μεγάλα. Μιλάς με τα παιδιά, έχεις επικοινωνία? Ναι. Τουλάχιστον να είσαι κοντά στα παιδιά όσο μπορείς. Ναι, μιλάω. Τώρα είναι πιο εύκολο γιατί έχω τελειώσει το σχολείο, αλλά μιλάω. Ναι. Έρχονται, σε βλέπουν τα παιδιά? Ναι, τώρα κανονίζουμε να έρθουν οι 2 μικρές την εβδομάδα. Περάστε μαζί λίγο χρόνο. Ύστερα περισσότερο, οι ανάγκες μου δεν μπορώ να κινήσω χωρίς. Τα ελληνικά πώς τα μάθες τόσο καλά και τα μιλάς? 20 χρόνια έζησα στην Ελλάδα. Α, είσαι τόσο ωραία, μπράβο. 20 χρόνια. Ναι. Γνώρισα το ήμουνα 21 χρονών. Α, είσαι χρόνια. Ναι. Εσείς από το σπίτι αυτό μου λυθήκατε. Ήταν πολύ άσχημο γιατί και εμείς μπήκαμε σε αυτό το σπίτι και πραγματικά είναι... Ναι, Ήτανε. μου είπε για το δωμάτιο της μικρής, που είναι αλήθεια ότι η μικρή από τότε που μπήκαμε σε αυτό το σπίτι δεν κοιμότανε. Μα υπάρχει κάτι μόνο στο σπίτι αυτό. Στο δωμάτιο της κοιμότανε πάντα μαζί μας. Και ακόμα και μου είπε ένα σκηνικό που πήγε να κοιμηθεί λίγο πριν έρθετε. Και μου λέει, νομίζω ότι ήταν πεσαμένη. Άσπρη μου λέει. Και η αδελφή μου που είναι έτσι με τις ενεργείες και αυτά, όταν μπαίνει σε αυτό το σπίτι μου λέει, ένιωσα ότι με πλάκωνε κάτι. Και δεν μπορούσε να ανέβει στο πάνω όροφο, μου λέει δεν μπορώ να ανέβω πάνω. Κάτι με εμποδίζει. Ναι, πολύ Και αυτή φοράει πέτρες. Αυτή η πέτρα του φεγγαριού έχει τέτοια... για να την προστατέψει από όλα αυτά. Σε τόσο μεγάλο κακό, γιατί εκεί το δωμάτιο ήταν πολύ μπολισμένο, κάτι υπήρχε μέσα. Κάναμε πολλή διαδικασία για να φύγει αυτό το κάτι από μέσα και χρειάζεται χρόνος για να φύγει. Θα καθαρίσει κάποια στιγμή το σπίτι, γιατί έχουμε βάλει διαδικασία να καθαρίσει και θα καθαρίσει το σπίτι, αλλά
Ήταν πολύ μολυσμένο. Δηλαδή, Ναι, εσένα πρέπει να σε διάλυσε εκεί μέσα. με διάλυσε. Γιατί ήσουν πιο ευάλωτη. Με διάλυσε εντελώς. Είχα πολλές κακές σκέψεις στο μυαλό μου. Πάρα πολλές. Πάρα πολλές. Πολλές φορές οδηγούσα και λέω άντε μπες μου σε αυτό το τείχο της απάστης. Αλλά σκεφτόμουν τα παιδιά μετά. Και τα παιδιά με ζώσανε, αλλά μετά δεν μπορούσα άλλο και έφυγα. Γιατί λέω, ξέρω σαν μάνα που είμαι, τώρα που το σκεφτόμαι δεν θα μπορούσα να είχα φύγει έτσι και να είχα αφήσει τα παιδιά μου έτσι στην Ελλάδα. Ναι. Δυστυχώς Και έφυγα χωρίς... είναι ένα σπίτι πολύ βαρύ. Ναι. Και ακόμα τώρα που πάω εκεί, τώρα που πήγα το πατριό, δεν νιώσω άνετα σε αυτό το σπίτι. Και είδα και τη μικρή, το μωρό. Είναι ένα μωρό που δεν γκρινιάζει, που δεν κλαίει. Δεν κλαίει εύκολα. Θα κλαίει γιατί χτύπησε, θα κλαίει γιατί πεινάει, αλλά δεν κλαίει εύκολα. Και με και τα κόλλησε, λέει γιατί είναι έτσι, αφού δεν είναι γκρινιάρα. Πώς μου εξήγησες όλο αυτό. Κοίταξε, γενικά τώρα έβγαλε εξήγηση όλο αυτό που συνέβη, γιατί από τη στιγμή που μετρήσαμε το σπίτι και καταλάβαμε τι έχει γίνει, γιατί το ψάξαμε πολύ να καταλάβουμε τι έχει γίνει. Και βρήκαμε και την αιτία και βρήκαμε και τη γυναίκα που το έκανε αυτό, που ήταν αυτή που δούλεψε για να κάνει τη μεταβίβαση από αυτούς εσάς. Γενικά λύθηκε το μυστήριο αυτό, γιατί δεν υπήρχε λογική σε όλο αυτό που έχει γίνει. Είναι παράνοια όλο αυτό που έχει γίνει. Είναι παρανοϊκό, δεν το χωράει ανθρώπινο νους. Και βρήκαμε ποια είναι η λογική εξήγηση, γιατί μετρήσαμε τα πάντα και μας οδηγούν εκεί. Ότι... Και πολύ αυτό μετράει, με από αυτό. Βρέθηκε μια λογική εξήγηση γιατί συνέβησαν όλα αυτά. Ναι. Γι' αυτό και τώρα με τον βεστουρισμό τουλάχιστον θα μπείτε σε μια ισορροπία. Να είστε καλά, να φύγει αυτό από πάνω σας και στους δύο. Να ελευθερωθείτε, να κάνετε τη ζωή σας. Να την κάνετε με έναν τρόπο τέτοιο που να μην σας επηρεάζει αυτό. Γιατί το σπίτι αυτό είναι άγκυρα ακόμα. Σας επηρεάζει και τους δύο. Τη ζωή σας, την εξέλιξή σας. Και γι' αυτό κάνουμε και τον βεστουρισμό. Να κοπείτε τελείως από αυτό το σπίτι. Αυτό το σπίτι δυστυχώς έγινε η αιτία του κακού για πολλά πράγματα. Δυστυχώς. Αλλά η ζωή μας αυτά είναι. Ναι. Έτσι είναι η ζωή μας στους ανθρώπους. Οι εξελίξεις δεν μπορούμε να τις προβλέψουμε. Είναι κάτι, ό,τι γίνεται είναι για να γίνει. Λύνονται μόνο πλέον ενεργειακά, γιατί υπάρχει πολύ κακία στον κόσμο. Υπάρχει πολύ... Ο ένας κοιτάει να κάνει κακό στον άλλον. Αυτό ναι. Και τι γίνεται, όλα αυτά επηρεάζουν, γιατί αν δίπλα σου οι ανθρώποι σου ενεργειακά δεν είναι καλοί, μου λύνεσαι και εσύ και αρχίζεις και πέφτεις. Οπότε ο ευαισθητονισμός είναι ό,τι καλύτερο μπορείς να κάνεις για να επανέλθεις πάλι στην κανονική σου λειτουργία. Σε αυτή τη λειτουργία που
πρέπει να είσαι και να ζεις φυσιολογικά και να σου εξελίσσονται και τα πράγματα πολύ καλά. Να έρχονται θετικά οι εξελίξεις της ζωής σου. Εσείς από το σπίτι αυτό μου λυθήκατε. Ήταν πολύ άσχημο γιατί και εμείς μπήκαμε σε αυτό το σπίτι και πραγματικά είναι. Ναι, μου το είπε για το δωμάτιο της μικρής. Που είναι αλήθεια ότι η μικρή από τότε που μπήκαμε σε αυτό το σπίτι δεν κοιμότανε. Εγώ δεν θα σταματήσω. Δεν θα σταματήσω να ταξιδεύω από χώρα σε χώρα, από πόλη σε πόλη, για να ψάχνω ψυχές που ζητούν βοήθεια. Δεν θα σταματήσω να πολεμάω το κακό, από όπου και αν προέρχεται. Είτε έχει πρόσωπο, είτε κρύβεται στο σκοτάδι. Δεν έχω σύνορα. Καμιά απόσταση, καμιά δυσκολία δεν μπορεί να με κρατήσει μακριά από σπασμένες και ματωμένες ψυχές. Κάθε άνθρωπος γεννιέται με ένα σκοπό. Ο δικός μου είναι αυτός. Και δίπλα μου δεν είμαι ποτέ μόνος. Έχω ανθρώπους που στέκονται στο πλάι μου και μαζί δίνουμε κάθε μέρα αυτή τη μάχη. Μια μάχη για φως, για την αλήθεια, για τη λύτρωση. Είμαι ο Αντώνης Βλάχος και αυτή είναι η αποστολή μου.